Σήμερα είπα να κάνω ένα διαφορετικό βίντεο. Είπα να κάνω σειρές στο κανάλι μου. Τέτοιου είδους βίντεο θα ανεβαίνουν μια φορά το μήνα και θα συγκεντρώνω ταινίες, βιβλία και ό,τι άλλο βρίσκω ωραίο για να σας το λέω του τέλους του μήνα. Σήμερα αποφάσισα να σας δείξω ταινίες και σειρές που άρχισα να βλέπω τώρα στις αρχές Μαρτίου. Οι ταινίες που θα σας δείξω και θα σας πω δεν θα είναι πρωτότυπες ούτε καινούργιες, απλά τώρα τις ανακάλυψα και είπα να σας τις πω. Η πρώτη ταινία που είδα αυτό το μήνα, ενώ είναι σχετικά παλιά, είναι το Λάθος Αστέρι. Έχω και το βιβλίο, για το οποίο θα σας μιλήσω στο επόμενο επεισόδιο, που θα είναι αφιερωμένο στα αγαπημένα μου βιβλία. Μια μέρα είχε τύχει να κοιμηθώ μαζί με τις φίλες μου, έτσι είδαμε και την ταινία. Πραγματικά είχα κλάψει πάρα πολύ και μόνο που διάβαζα το βιβλίο έκλαιγα. Για όσους δεν έχουν δει την ταινία, αναφέρεται σε ένα κορίτσι καρκινοπαθή, τη Χέιζελ, που συναντά τον ογκάς του σε μια ομάδα υποστήριξης. Η σχέση τους είναι λίγο περίπλοκη, καταλαβαίνετε. Όμως δεν θα σας πω το τέλος, έτσι για να πάνε τη μόνοι σας. Όποιοι την έχουν δει κάτω στα comments και να μου γράψουν αν τους άρεσε ή όχι. Για το νούμερο 2 διάλεξα μια σειρά. Η σειρά αυτή είναι το The Vampire Diaries. Είναι πασίγνωστη, αλλά εγώ την ανακάλυψα πρόσφατα. Όσο για την πλοκή της, είναι ένα κορίτσι, η Ελένα, η οποία χάνει πρόσφατα τους γονείς της και χωρίζει, ερωτεύεται τον μυστηριώδη Στέφαν και στη συνέχεια ερωτεύεται τον αδερφό του, που λέγεται Ντέιμον. Μέσα σε αυτό, εκτός από τους ανθρώπους, εμπλέκονται και μάγια, κατάρες, φαντάσματα, βαμπύρ, ιντρίδια και πάρα πολλά τέτοια. Όπως κυνηγοί, ταξιδευτές και μάγισσες. Όλα αυτά μου φαίνονται αρκετά ωραία, γιατί είναι κάτι πολύ πρωτότυπο. Για το νούμερο 3 έχω τη σειρά The Originals. Είναι παρακλάδι της προηγούμενης σειράς. Σε αυτό πρωταγωνιστούν οι αρχικοί βρικόλακες, αυτοί που πρωτοδημιουργήθηκαν. Όλο αυτό κάνει τη σειρά πάρα πολύ αγωνιώδες και μου αρέσει πάρα πολύ. Στο νούμερο 4 σας έχω μια ταινία, το Τιτανικό. Σίγουρα όλοι σας έχετε δει την ταινία, απλά τώρα μου δόθηκε ευκαιρία να τη δω. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ταινία, έριξα πάρα πολύ κλάμα. Όποιος από εσάς δεν την έχει δει, να πάει να την δει. Και σε αυτό πρωταγωνιστούν ένα ζευγάρι και σίγουρα θα ξέρετε πως δεν έχει καλό τέλος. Και για το νούμερο 5 και τελευταίο σας έχω μια ταινία, το Εγώ του Remember. Τι να πω για αυτή την ταινία, είναι καταπληκτική. Είχε γυριστεί το 2002, αλλά όπως καταλαβαίνετε τώρα την ανακάλυψα. Ξέρω, πολύ πρωτότυπο. Όσο για την πλοκή της, είναι ένα κορίτσι το οποίο την κοροϊδεύουν, όμως ερωτεύεται με το πιο δημοφιλή αγόρι. Όμως αυτή κρύβει ένα μυστικό που στο τέλος θα το πει. Αυτό τα αποτρέπει όλα και δεν μας δείχνει το happy ending που θέλαμε. Αυτό ήταν το εβδομαδιαίο βιντεάκι μου. Αν θέλετε να κάνω περισσότερο, κάντε ένα like και subscribe στο κανάλι μου. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!